Δύναμη της ζωής, που είναι το μεγαλύτερο δώρο για τον άνθρωπο. Συνδέσου με την ανώτερη κινητήρια δύναμη της ζωής σου, την εσωτερική σου δύναμη, τον γίγαντα που κρύβεται μέσα σου. Θα ανακαλύψεις πολλά πράγματα του εαυτού σου, τα οποία θα σε ωφελήσουν και στην βελτίωση της υγείας σου. Άλλαξε τον τρόπο ζωής σου προκειμένου να αντιμετωπίζεις με ηρεμία τις καθημερινές προκλήσεις και δυσκολίες. Για παράδειγμα, μπορείς να ξεκινήσεις να περπατάς καθημερινά τουλάχιστον 30 λεπτά σε ανοιχτό χώρο με καθαρό οξυγόνο. Σε 30 μέρες θα δεις τεράστια διαφορά. Το σώμα μας μπορεί να αυτοανανεώνεται και να αυτοθεραπεύεται. Ξύπνησε την εσωτερική σου δύναμη και μην την αφήνεις εφόρου ζωής σε χειμερή ανάρκη. Στείλε μου προσωπικό μήνυμα και πες μου την εμπειρία σου εφόσον τήρησες για 1 μήνα το καθημερινό